Γεια, καλώς ήρθατε στο κανάλι του Make Your Music. Είμαι ο Γιώργος και σήμερα θα δούμε υπερπρογραμματάρα καταπληκτική. Προγραμματάρα η οποία είναι εντελώς δωρεάν, δεν έχει έξτρα χρεώσεις αν το κατεβάσουμε για να κατεβάσουμε μια πιο full version, πιο καλή version του και τέτοια. Είναι ένα και είναι δωρεάν. Χρειάζεται σε όλους μας, ερασιτέχνες, επαγγελματίες, ό,τι ειδικότητα ή με οτιδήποτε ασχολούμαστε, δάσκαλοι, κάνουμε σεμινάρια, παρακολουθούμε σεμινάρια, είμαστε γονείς, παιδιά, γονείς οι οποίοι τα παιδιά τους είναι στο εξωτερικό ή σπουδάζουν αλλού, τα παιδιά που είναι μακριά. Χρειάζεται σε όλους μας, ερασιτέχνες, επαγγελματίες, τα πάντα. Χρειάζεται σε όλους μας. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα με αυτό το πρόγραμμα, ακόμα και να συνδέσουμε το κινητό μας εκτός από μία κάμερα και να καταγράφουμε κατευθείαν βίντεο μέσα στον υπολογιστή. Είναι καταπληκτικό, οι δυνατότητες του πάρα πολλές. Πάμε στο Google να δούμε πώς λέγεται και να το κατεβάσουμε. Είναι πανεύκολο. Πάμε λοιπόν στο Google, γράφουμε OBS και μπαίνουμε στο πρώτο μας βγάζει αναζήτηση που είναι της εταιρείας της OBS. Μπαίνουμε μέσα, βλέπουμε ότι μας λέει αν θέλουμε για Windows, για Mac υπολογιστή ή για Linux. Πατάμε Windows αν έχουμε Windows και κατευθείαν ξεκινάει και κατεβαίνει. Τόσο απλά, τόσο εύκολα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο. Με τη μία κατεβαίνει το πρόγραμμα, το εγκαταστούμε και βλέπουμε τι δυνατότητες έχει. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε βίντεο για το OBS, να το αναλύουμε και να βλέπουμε πράγματα που μπορούμε να κάνουμε με αυτό και τι δυνατότητες και οτιδήποτε μπορούμε να φτιάξουμε. Γενικά έχει πολλά πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν κάνε μία εγγραφή εδώ κάτω. Έρχονται πολλά καινούργια βίντεο και για τη μουσική μας, να το Σαρδάμ, και για την τεχνολογία. Κάνε ένα like αν σου άρεσε αυτό το βίντεο. Καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις για τα καινούργια βίντεο. 2 κάθε εβδομάδα βίντεο θα ανεβάζουμε. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο. Φιλιά πολλά. Γεια!